Λοιπόν, Άννα Αρκάντιευνα. Φεύγετε, Αλεξέη Αλεξάνδροβιτς. Δεν είναι αργά, Άννα Αρκάντιευνα. Ο Αλεξέη Κυρίλοβιτς εδώ μου λέει για το τελευταίο βιβλίο του Ιβάν Σεργέγεβιτς Τουργένιεφ. Θα έρθω αργότερα. Θα με φέρει ο Στεπάν Κυρίλοβιτς. Στοπ! Τζούλη μου! Ναι, Μέρη μου. Αυτός είναι ο Κυρίλοβιτς. Αυτός είναι Αρκάντιεβιτς. Αχ, συγγνώμη. Αλεξέη Κυρίλοβιτς, Στεπάν Αρκάντιεβιτς. Το κατάλαβα, πάμε. Το τέλος του πάθους σκηνή 31, λήψη 2. Πάμε! Λοιπόν, Άννα Αρκάντιευνα. Φεύγετε, Αλεξέη Κυρίλοβιτς. Στοπ! Μα τι έκανα πάλι, δεν είπα Αλεξέη Κυρίλοβιτς. Ναι, αλλά αυτός είναι ο Αλεξέη Κυρίλοβιτς. Αυτός είναι ο Αλεξέη Αλεξάνδροβιτς. Αλεξέη Κυρίλοβιτς, ο εραστής σου. Αλεξέη Αλεξάνδροβιτς, ο άντρας σου. Μα Αλεξέη ο άντρας μου, Αλεξέη ο εραστής μου, μπερδεύομαι. Έτσι μπερδεύτηκε η μακαρίτσα και έπεσε στο τρένο. Συγγνώμη, παιδιά, Λοιπόν, πάμε! Αλεξέη Κυρίλοβιτς, Αλεξέη Αλεξάνδροβιτς. Θα τα μπερδέψει πάλι, κοίτα. Το τέλος του πάθους σκηνή 31, λήψη 3. Πάμε! Λοιπόν, Άννα Αρκάντιευνα. Φεύγετε, Αλεξέη Αλεξάνδροβιτς. Δεν είναι αργά, Άννα Αρκάντιευνα. Ο Αλεξέη Κυρίλοβιτς εδώ μου λέει για το τελευταίο βιβλίο του Ιβάν Στεπάνοβιτς Τουργένιεφ. Στοπ! Μα τι έκανα πάλι, δεν είπα Αλεξέη Αλεξάνδροβιτς τον άντρα μου και Αλεξέη Κυρίλοβιτς τον εραστή μου. Ναι, αλλά δεν είπες Ιβάν Σεργέγεβιτς. Τι είναι αυτός, τι τον έχω. Το Τουργκένιεφ. Μπατζανάκι. Ο Τουργκένιεφ είναι συγγραφέας και τον λέγανε Ιβάν Σεργέγεβιτς. Έλα τώρα, σε σταμάτη, πολύ το ψηρίζετε το πράγμα. Τι Σεργέεβιτς ή Στεπάνοβιτς. Αμό τρελάνε το κορίτσι. Τάκη, μην επεμβαίνει σε καλλιτεχνικά θέματα. Και τι έγινε ρε, που είπε Στεπάνοβιτς. Ματάκι μου, ο Τουργένιεφ δεν είναι φανταστικό πρόσωπο, είναι πραγματικό συγγραφέα. Δεν μπορούμε να πούμε αλλιώς το όνομά του. Ο Τουργένιεφ υπάρχει. Ζει ακόμα. Όχι, Τζούλη μου, πέθανε. Αλλά είναι πολύ διάσημος συγγραφέας. Βέβαια, αδερφή Καραμαζόφ. Αυτό είναι του Τολστόη. Και ο Τουργένιεφ τι έχει γράψει, Μαρή. Δεν ξέρω, και εγώ πρώτη φορά τον ακούω. Πολύ το ψηρίζουμε, παιδιά, πολύ το ψηρίζουμε. Σεργέεβιτς, Στεπάνοβιτς και πράσινα άλογα. Αποχωρεί, του θίξαμε τη μέρη στριπ. Ελάτε, παιδιά, ελάτε να συγκεντρωθούμε. Ιβάν Σεργέγεβιτς Τουργκένιεφ. Το τέλος του πάθους σκηνή 31, λήψη 4. Πάμε! Λοιπόν, Άννα Αρκάντιευνα. Φεύγετε, Αλεξέη Αλεξάνδροβιτς. Δεν είναι αργά, Άννα Αρκάντιευνα. Ο Αλεξέη Κυρίλοβιτς εδώ μου λέει για το τελευταίο βιβλίο του Σερβάν Σεργέγεβιτς Τουργένιεφ. Στοπ! Δεν το πιστεύω. Τι έκανα πάλι. Όχι και σερβάν, αγάπη μου. Σιγά μην τον πεις και Παολοντίβανο. Ιβάν. Ιβάν, σαν την Ιβάνα Τραμπ. Αλέκα, εγώ μιλάω μόνο με το σκηνοθέτη μου. Σαν πως και που μιλάς. Καταλαβαίνεις τι σου λέει. Ελάτε, παιδιά, ελάτε να συγκεντρωθούμε. Τζούλη μου, μήπως θες να κάνουμε ένα διαλυματάκι. Όχι, Σταμάτη μου, για ποιο λόγο. Για να διαβάσεις τα λόγια σου, καλή μου, ας πούμε. Μα δεν έχω πρόβλημα, τα λόγια μου τα διάβασα 20 φορές. Τότε είναι αλλού το πρόβλημα. Τι θα γίνει, παιδιά, συνεχίζουμε. Φυσικά, Μέρη μου, είμαστε πανέτοιμοι. Για φόντο. Πάμε. Ιβάν Σεργέγεβιτς Τουργένιεφ. Δεν θα το πει. Το τέλος του πάθους σκηνή 31, λήψη 5. Πάμε! Λοιπόν, Άννα Αρκάντιευνα. Φεύγετε, Αλεξέη Αλεξάνδροβιτς. Δεν είναι αργά, Άννα Αρκάντιευνα. Ο Αλεξέη Κυρίλοβιτς εδώ μου λέει για το τελευταίο βιβλίο του Ιβάν Σεργέγεβιτς Τουργένιεφ. Θα έρθω αργότερα. Θα με φέρει ο Στεπάν Στεπάνοβιτς. Στοπ! Μα δεν καταλαβαίνω, τι έγινε πάλι. Για φόνο εκπρομελέτης πόσο σου ρίχνουνε. Τζούλη μου, δεν θα σε πάει ο Στεπάν Στεπάνοβιτς. Και ποιος θα με πάει. Θα σε πάνε 4 και ένας ο μπαμπάς 5. Θα σε πάει ο αδερφός σου. Ο Στεπάν Αρκάντιεβιτς. Είναι αδερφός του, γι' αυτό το λένε Αρκάντιεβιτς. Εσένα πώς σε λένε. Τζούλη Βίκου. Δεν αισθάνομαι καλά. Στο έργο ρε Τζούλη, πώς σε λένε. Άννα Καρένινα. Πάλι καλά που το θυμήθηκε. Άννα Αρκάντιευνα Καρένινα. Ναι. Με τον αδερφό σου έχετε το ίδιο όνομα. Το λένε και αυτόν Καρένιν. Σβήνω. Καρένιν είναι τον άντρα σου. Γαμώ την τύχη μου, γαμώ. Αυτός είναι ο Αλεξέη Αλεξάνδροβιτς Καρένιν, ο άντρας σου. Αυτός είναι ο Αλεξέη Κυρίλοβιτς Βρόνσκι, ο εραστής σου. Και αυτός είναι ο Στεπάν Αρκάντιεβιτς, ο Μπλόνσκι, ο αδελφός σου, που έχετε και το ίδιο όνομα. Με λένε και εμένα ο Μπλόνσκι. Πεθαίνω. Όχι, κορίτσι μου, αφού παντρεύτηκε σε μένα, σε λένε Καρένινα. Αμάν! Μα είναι πολύ δύσκολα τα ρώσικα ονόματα, κύριε Βίρον. Καρένιν, Βρόνσκι, Ομπλόνσκι. Τουργένιεφ. Σταμάτα και εσύ, ρε Αλέκα. Εγώ για να βοηθήσω μίλησα.